Γεια σας φίλοι μου. Είμαι ο Σαλακίδης Αναστάσιος από τον Κοκκιναρά Κοζάνης. Όσοι με γνωρίζετε καλά το μεγάλο μου πάθος και την αστήρευτη και ανιδιοτελή αγάπη μου για τον ποντιακό χορό. Η σχέση μου με το χορό είναι βιωματική. Από την νεαρή ακόμη ηλικία μου ήταν φανερό σε όλους το μεράκι και το μεγάλο μου ενδιαφέρον για το χορό και εξακολουθεί έως και σήμερα, κυρίως ως μορφή έκφρασης με την ίδια ένταση και ενθουσιασμό. Ταυτόχρονα όμως και με αφορμή παλαιότερες και κυρίως σύγχρονες απόψεις με θέμα τον ποντιακό χορό, οδηγούμε στην απόφαση να εκφράσω τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς μου γύρω από αυτόν. Ειδικότερα δε ως προς τον χορό έτερε ματσούκας του πόντου. Ξεκινώντας από τα προσωπικά μου βιώματα, αλλά και ερευνώντας επιμακρών γύρω από τον χορό έτερε ματσούκας, τον οποίον ήμουν από τους πρώτους που χόρεψα πριν διαδοθεί ευρύτερα. Κατάφερα να εντοπίσω και να συγκεντρώσω στοιχεία από πόντιους πρώτης και δεύτερης προσφυγικής γενιάς. Έτσι οδηγήθηκα σε ορισμένα συμπεράσματα, τα οποία συνοψίζω παρακάτω. Ο χορός χορευόταν στη ματσούκα της τραπεζούντας του πόντου. Είναι μεικτός χορός, καθώς χορεύεται από άνδρες και γυναίκες. Ο ρυθμός του είναι 4 τέταρτα. Ο αριθμός των βημάτων 8. Τα 3 τελευταία έχουν κατεύθυνση αριστερά. Είναι δε από τους ποντιακούς χορούς, στους οποίους ο κύκλος των βημάτων συμβαδίζει με τον κύκλο του τραγουδιού και της μελωδίας. Δηλαδή, η μελωδία του χορού, τα βήματα και το τραγούδι έχουν το ίδιο χρονικό σημείο έναρξης και λήξης. Όπως παραδείγματος χάρη έχουμε την τριγώνα, την πιπιλωμάταινα ή πατούλα, το θύμισμα της κουνάκας και άλλους. Ως προς την αυθεντική μελωδία του χορού, είναι ξεκάθαρο ότι διαφέρει από αυτήν που συνηθίζεται σήμερα. Και επαναλαμβάνω ότι είναι σε ρυθμό 4 τέταρτα και όχι 5 όγδα. Ενδεικτικά αναφέρω τις ακόλουθες καταγραφές από το αρχείο. Πρώτη καταγραφή από τον αείμνηστο Αλεξανδρίδη Νικόλαο Βελής, κάτοικος Κήτη Κοζάνης, γεννημένος στην κουνάκα της Ματσούκας το έτος 1905. Η δεύτερη καταγραφή είναι στα μέσα της δεκαετίας του 1970 από ένα όμορφο μουχαπέτ στον Άγιο Δημήτριο Κοζάνης. Σκοπός μου δεν είναι να σας πείσω για κάτι, καθώς τα ντοκουμέντα μιλούν από μόνα τους. Αυτή είναι η ταπεινή μου άποψη γύρω από τον χορό έτερε ματσούκας. Ακούστε τις σχετικές καταγραφές, καθώς και σε νέα εκτέλεση από τον κύριο Κατωτικίδη Κωνσταντίνο, που για πολλά χρόνια συνεργάτες γύρω από το ποντιακό στοιχείο, και τον ευχαριστώ δημόσια. Καλή ακρόαση. Ήαν και ευλογίαν στο σπίτι νεσούν. Έτερε, πέρνιξονε, έτερε, πέρνιξονε, μασίνη.